Συνάντηση με τον πρέσβη της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας, δόκτωρα Έρνεστ Ράιχελ, είχε ο Δήμαρχος Κοζάνης Λάζαρος Μαλούτα σήμερα το μεσημέρι στο Δημαρχείο. Κεντρικά θέματα συζήτησης αποτέλεσαν η ενεργειακή μετάβαση της περιοχής, η πράσινη ανάπτυξη και ο ψηφιακός μετασχηματισμός. Αναλυτικότερα, ο κ. Μαλούτας αναφέρθηκε στις πρωτοβουλίες που είχε αναλάβει ο Δήμος Κοζάνης, καθώς και στις δράσεις που έχει υλοποιήσει, όπως η υποβολή πρότασης για την ένταξη στην αποστολή 100 κλιματικά ουδέτερες και έξυπνες πόλεις της Ευρώπης, η ανάπτυξη συνεργασίας με τους τρεις Δήμους που αποτελούν τις έδρες των διασυνοριακών περιφερειών. Με χαρά υποδεχτήκαμε τον Γερμανό τον πρέσβη στην Κοζάνη. Νομίζω ότι η περίοδος που διανύουμε, η περίοδος που καλούμαστε να ανοίξουμε από εδώ και πέρα, είναι περίοδος με το άνοιγμα από πλευράς κυβέρνησης και Υπουργείου Ανάπτυξης των προσκλήσεων του νέου αναπτυξιακού νόμου. Προφανώς θα ανοίξει και το πεδίο του επιχειρηματικού ενδιαφέροντος για την περιοχή. Είναι αυτό που ζητάμε όσο τίποτα άλλο, γιατί μέσα από εκεί θα προκύψουν οι νέες θέσεις εργασίας. Έτσι κι αλλιώς και με τη Γερμανία αλλά και με το Ελληνογερμανικό Επιμελητήριο έχουμε μια μόνιμη συνεργασία στην κατεύθυνση να προσελκύσουμε και επενδύσεις όχι μόνο παραγωγικές αλλά και στον τομέα των υπηρεσιών, πιο ήπιες, πιο φιλικές στο περιβάλλον, αλλά που ταιριάζουν επίσης πάρα πολύ καλά στην Κοζάνη, σαν το αστικό κέντρο ανάμεσα στα Γιάννηνα και στη Θεσσαλονίκη και το κέντρο της περιφέρειας. Χαρήκαμε που τον υποδεχθήκαμε και ευχόμαστε η επίσκεψη αυτή να αποβεί παραγωγική για τον τόπο. Absolutely, this is the reason why I'm here, the region of Western Macedonia. Ο Δόκτωρ Ράιχελ αναφέρθηκε στο ενδιαφέρον της γερμανικής πλευράς για ανάπτυξη επενδύσεων στην περιοχή, δράσεις κυκλικής οικονομίας και συνεργασία σε διάφορους τομείς.